Βαριέμαι. Ω, γεια σας παιδιά, εδώ πέρα στο πανέλ. Σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι να μην ξυπνήσεις τα μπρέιρο. Σήμερα θα το παίξουμε και να δούμε πόσο θα το βαθμολογήσουμε στο τέλος. Εδώ πέρα είναι ο τραλαλέρο, τραλαλά. Τέλεια, περιμένουμε να... θα πρέπει να το πιάσουμε. Να το κλέψουμε. Δεν μας βλέπει, ευτυχώς. Το πήραμε. Να το πέρανε τον μπρέιρο. Και μετά από αυτά αυτά τα λεφτά θα βγάλουμε πολλά λεφτά. Wow. Ακούσατε, θα βγει σε φάμπρα κατάμπρα. Πρέπει να το κλέψουμε πολύ. Είναι η πρώτη μου φορά που παίζω σε αυτό το παιχνίδι. Κοιτάξτε πόσο γρήγορος είναι από μένα ο τουνγκ. Άουτς. Κατά λάθος με χτύπησε. Ωραία, πάμε να πάρουμε το τζιμπαντζίνι, αφού δεν το χρειάζεται κανένας. Λοιπόν παιδιά, έχουμε έναν όροφο, γιατί έχει γίνει καινούριο και έχει γίνει καλό από πριν. Το πιο καλό είναι. Τέλεια. Εμείς θα πάρουμε έναν τραλαλέρο τραλαλά. Όχι, μας είδε. Πρέπει γρήγορα να τρέξω, γρήγορα. Εντάξει, δεν με είδε. Πάμε γρήγορα να πάμε στην βάση μου για να το βάλουμε. Τέλεια. Το χτυπάμε και μπαμ. Κοιτάξτε εδώ, σε φάμπρικα. Όχι, ευτυχώς. Πάνε κάποιοι να κλέψουν σε φάμπρικα τάμπρα. Είναι άουτς, ρε φίλε, σταμάτα. Ωραία, τώρα δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Άντε εκεί. Ωραία, πάμε τώρα να κλέψουμε το σεφ άμπρα κατάμπρα. Ναι, πάμε. Όχι, όχι, βοήθεια. Λίγο δύσκολο να πάρουμε το σεφ. Λοιπόν, άουτς, ρε φίλε, σταμάτα. Ωραία, πάμε τώρα να κλέψουμε. Κρίμα πολύ, κρίμα να πάρουμε το σεφ άμπρα κατάμπρα. Πολύ κρίμα να τον πάρουμε. Άσε μας κι εσύ. Λοιπόν, πάμε. Γρήγορα. Όχι. Ευτυχώς που δεν πήγα μέσα. Και εντάξει, τώρα πήγα. Τι. Οπα. Ξέρετε, δεν καταλαβαίνω πολλά αγγλικά, η αλήθεια είναι. Τώρα πώς θα τον πάρω δεν ξέρω. Όχι, άουτς. Τόσο άχρηστη είναι. Τέλος. Όχι. Out. Κοιτάξτε, τώρα τι θα κάνω. Ouch. Το πήρα. Ευτυχώς το πήρα. Ναι. Ρε πω παιδιά, το πρώτο μου μύθικα επιτέλους. Έχω να το πάρω και το έχω δει με
YouTubers που το έχουν παίξει. Πω παιδιά, τα καταφέραμε. Κοιτάξτε τι βάση έχει. Όλοι αυτοί που έχουν την καλύτερη ouch. Αυτοί οι καλύτεροι που έχουν. Με αυτά τα λεφτά μπορούμε να πληρώσουμε. Τέλεια παιδιά. Όπα. Τώρα πάει να με χτυπήσει. Τον χτύπησα αντίο. Θα μου χτύπησε πάλι. Πρέπει να τρέξω. Τρέχω. Κοίταξτε πόσο με κυνηγάει. Πόσο άχρηστος είναι. Κοιτάξτε. Βάουτς. Αρχίζει αυτός να με χτυπάει. Έχει 39. Άσε με. Πω παιδιά, αυτό δεν είναι καλό. Κοίτα πόσο δύσκολο τους πέθανε. Όχι, δεν πέθανε. Εντάξει, όχι, δεν βγήκε. Hello. Έλα, ναι. Παιδιά, τώρα είναι λίγο δύσκολο για αυτόν. Όπα. Άρχισε και αυτός. Να. Κοίτα τι είναι αυτό. Τι γίνεται. Παιδιά, λοιπόν, αυτό ήταν το παιχνίδι σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe και γράψτε στα σχόλια τι θέλετε, ποιο παιχνίδι θέλετε για να παίξουμε το επόμενο. Γεια σας, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο και καινούριο παιχνίδι. Γεια σας.